σε 10 χρόνια. Είμαστε σαν σκόνη στα σεντόνια. Γράφω κάτι για να με θυμάσαι, ακριβώς όπως με ξέρεις τώρα. Έχουμε πολλά κοινά ακόμα και έχουμε πολλά κενά ακόμα. Έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Κάτι ξεθοριάζει σαν το χρώμα. Είμαι φωτογράφος, ξέρεις τώρα. Από αυτούς που βάζουν μια εικόνα και κάτι τους αγγίζει σαν βελόνα όταν την κοιτάνε μετά από χρόνια. Μόλις έκλεισα τα 24, μπήκε ο Αύγουστος και κάνω σχέδια. Δεν μπορεί κάτι να το γαμίσει. Αυτή η χρονιά ξεκίνησε η διαπέσια. Κάνε ευχή γιατί πέφτει αστέρι. Δεν πιστεύω πια στην τύχη, ξέρεις. Δεν κοιμάμαι τις σωστές ώρες, όμως δεν ξυπνάω πια το μεσημέρι. Δεν έχω χάσει το ταλέντο που είχα, όμως δεν το βλέπω και να θριαμβεύει. Κάτι ώρες σαν αυτή εδώ σκεφτόμαι τέτοια ώρα τι έκανα πέρσι. Όλοι ψάχνουν ένα φίλο τώρα. Μακάρι να είχα έναν σκύλο τώρα. Μακάρι να είχα 1000 ευρώ στην άκρη και ένα εισιτήριο για να φύγω τώρα. Γενικά έχω αλλάξει φέτος, μάλλον θα το βλέπεις, μα σου πήρε ώρα. Φάση λέγαμε να πιούμε κάτι και να κοιμηθούμε, μα δεν θέλω τώρα. Μόλις μου ήρθε μια καινούργια ιδέα, ίσως μην κοιμηθώ για μια εβδομάδα ακόμα. Ξύπνησα με μια καλή ατάκα και γι' αυτό έχω μια σηκωμάρα ακόμα. Τα λάθη μου δεν είναι λίγα όντως, όμως τα αναγνωρίζω κάθε φορά. Είπα θα κόψω να καπνίζω φέτος, μα κάνω πιο πολλά τσιγάρα τώρα. Τώρα ξέρω ότι πρέπει να φτάσεις πάλι στο 0 πρώτα. Θέλω να βγω από το comfort zone και να νιώσω κάτι να πηγαίνει κόντρα. Ακόμα και χωρίς το inspiration, πάντα νιώθω μια αναμένη φλόγα. Είχα κάποιον να με ξεπροβοδήσει, κάποιον άλλο να με περιμένει τώρα. Κι είμαι εδώ μαζί σου, χρόνια μου πολλά να τα εκατοστήσω. Ξαναβλέπω πράγματα από τη ζωή μου. Άρα λογικά θα κάνει κύκλους, άρα λογικά θα χάσω κι άλλους φίλους. Και κάποια στιγμή θα ξανακάνω φίλους. Και κάποια στιγμή θα ηρεμήσω πάλι. Και κάποια στιγμή θα ξαναχάσω ύπνο. Και κάποια στιγμή που θα σε ρωτήσω πόσο μ' αγαπάς, ίσως κολλήσεις λίγο. Άστο να ξανακυλήσει λίγο. Όλοι θέλουν ένα βήμα πίσω.